The verb I mention. Αναφέρω. Αναφέρω. I mention. Αναφέρω. Αναφέρω. You mention, singular. Αναφέρεις. Αναφέρεις. He, she, or it mentions. Αναφέρει. Αναφέρει. We mention. Αναφέρουμε. Αναφέρουμε. You mention, plural form. Αναφέρεται. Αναφέρεται. They mention. Αναφέρουν. Αναφέρουν. Αναφέρω with personal pronouns. I mention. Εγώ αναφέρω. Εγώ αναφέρω. You mention, singular. Εσύ αναφέρεις. Εσύ αναφέρεις. He, she, or it mentions. Αυτός αναφέρει. Αυτή αναφέρει. Αυτό αναφέρει. We mention. Εμείς αναφέρουμε. Εμείς αναφέρουμε. You mention, plural form. Εσείς αναφέρετε. Εσείς αναφέρετε. They mention. Αυτοί αναφέρουν. Αυτές αναφέρουν. Αυτά αναφέρουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.